Στο pressing, φίλες και φίλοι στην τηλεόραση Κρέτα, μαζί μας τα πράκτικα το νούμερο 1 δίκτυο τεχνικών πολυκαταστημάτων στην Ελλάδα, που είναι ο χορηγός της εκπομπής. Και βεβαίως έχουμε εδώ. Τι έχει αυτό, κύριε? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να κάνω τις συστάσεις, γιατί προηγουμένως σας έκανα ακροθυγός. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον προπονητή της πρωταθλήτριας ομάδας Κρήτης στο μπάσκετ του Ηρωδότου, το φίλο μου, τον Μανώλη τον Δημητριάδη. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά, Βασίλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Αλέξη τον Χριστοδούλου, που είναι εδώ προπονητή των Κορασίδων. Και είναι και παλιός γνώριμος και παλιός φίλος της εκπομπής. Σωστά. Το Μανώλη τον Συφομιχελάκη, που είναι προπονητής των παιδών και των εφήβων. Σωστά. Γεια σας. Και το Γιάννη τον Κόκκινο, που είναι τεχνικός σύμβουλος και υπεύθυνος των Ακαδημιών. Yes. Την κυρία Νατάσα Πουάκα Θημιωτάκη, που είναι η έφορος της παιδικής ομάδας του Ηρωδότου, και τα υπέροχα παιδιά που μας φέρατε απόψε εδώ, και τους πρωταθλητές Κρήτης, και τις πρωταθλήτριες Κρήτης στις Κορασίδες. Έχουμε και την έφορο εκεί, γιατί την έχεις πλάτη και δεν βλέπεις μέσα. Παίζει με πλάτη, δεν φταίω εγώ. Είναι η κυρία Βαρελτζή Μάρια. Η κυρία Βαρελτζή Μάρια. Καλησπέρα σας. Και θα πάρουν και αυτές το πρωτάθλημα Ελλάδος. Και θα ξεπεράσει τον Δημητριάδη. Γιατί όχι. Απέχει πολύ την πραγματικότητα. Εντάξει, σίγουρα οι ομάδες του κέντρου είναι πολύ δυνατές. Εμείς έχουμε κάνει μια υπέρβαση φέτος. Δεν ήταν στο πρόγραμμα να βγούμε πρωταθλητές Κρήτης. Τα κορίτσια τα κατάφερα με σκληρή δουλειά. Τώρα βάζουμε ένα στόχο παραπάνω. Θα δούμε. Λοιπόν, καλά πάμε προς το παρόν. Έστριψα χωρίς φλάσ και πήγα κατευθείαν στα κορίτσια, γιατί ladies first. Το πρωτόκολλο αυτό. Πολύ καλά έκανες. Αυτό δεν επιτάσσει. Λοιπόν, καλά του πάει το Ηρωδότου φέτος. Πολύ καλά. Γενικώς, ως συλλόγου. Τρίτος στο περιφερειακό και άνοδος στο ενοποιημένο πρωτάθλημα. Κυπελούχος Ηρακλείου στο ποδόσφαιρο. Πολύ σωστά. Και από το Σάββατο το βράδυ και πρωταθλητής για τρίτη φορά στην ιστορία του μετά το 2005 και το 2011. Από το 2011 ήταν ο Γιάννης ο Κόκκινος προπονητής της ομάδας. Πρωταθλητής Κρήτης στο μπάσκετ. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, γιατί πέρα από την πολύ καλή δουλειά που κατά τη γνώμη μου έχει ξεκινήσει ο Γιάννης τα τελευταία χρόνια στον Ηρώδοτο. Εσύ είσαι φρέσκος. Εγώ είμαι φρέσκος. Ως προπονητής. Όχι ως προπονητής της ομάδας. Ναι. Γιατί σε παλιά Καραβάνα και στο Ηράκλειο και πέρυσι στο φιλαθλητικό. Όχι πέρυσι μόνο. Πέρυσι στο φιλαθλητικό. Μόνο πέρυσι, μια χρονιά. Ναι. Πρόπερσι ήμουν στο Ηράκλειο που ανεβήκαμε Β' Εθνική. Σωστά. Ναι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο λοιπόν, Βασίλη, γιατί πέρα από την πολύ καλή δουλειά που έχει ξεκινήσει ο Γιάννης τώρα κάποια χρόνια, θεωρώ ότι η διοίκηση φέρνοντας άσε με να παίξω, γιατί η αντρική ομάδα πιστεύω είναι μια βιτρίνα, πρέπει να την έχει ένας σύλλογος, αλλά με αυτή την κίνηση που έφερε και αυτά τα δύο παιδιά εδώ, τον Αλέξη και τον Μάνο, θεωρώ ότι όλο το team δουλεύει άψογα. Όλο το team δουλεύει άψογα και να μου επιτρέψετε εδώ να κάνω να μην πω για την αντρική ομάδα, γιατί θεωρώ ότι ένας σύλλογος έχει μέλλον όταν έχει αυτά τα παιδιά εδώ. 100%. Αυτά και αυτά. Απλά η αντρική ομάδα μπορεί να το συνδυάσει ένας σύλλογος, να έχει μια ομάδα σε εθνική κατηγορία, ώστε να μπορέσει να τραβήξει άλλα παιδάκια και ο Ηρώδοτος, η Αλικαρνασσός, μπορεί ακόμα να φέρει πολλά παιδιά στο γήπεδο. Μπράβο. Γιάννη Κόκκινη, ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Και μου έκανε εντύπωση και όταν ήρθαν εδώ πέρα ο Κολιτσιδάκης με τα παιδιά εκείνο το επόμενο βράδυ που είχαν πάρει το κύπελο. Και όχι ότι θα τους εκτιμούσα λιγότερο εάν συνέβαινε το αντίθετο, θα καταλάβεις εννοώ. Ούτε τότε, ούτε τώρα ήρθε η διοίκηση. Ναι. Εντάξει, εγώ κατά κάποιο τρόπο. Και όταν είχα μιλήσει με τον πρόεδρο της ποδοσφαιρικής ομάδας, μου λέει να μιλήσουν οι πρωταγωνιστές. Και μου έκανε πολύ καλή εντύπωση αυτό. Νομίζω ότι της ίδιας άποψης είναι και η διοίκηση του μπάσκετ. Εντάξει, βέβαια, ίσως κάποιος θα μπορούσε να έρθει, αλλά λόγω αντικειμενικών σχολείων. Τους αγαπάμε κατά και κάποιο τρόπο σε εκπροσωπώ εγώ. Βέβαια, το ξέρω. Υπήρξε η παράδοση, η συνέχεια και η συνέπεια. Δηλαδή είναι δεύτερο πρωτάθλημα μέσα σε 2 χρόνια. Σε 2 χρόνια. Κοιτάξτε, ο στόχος της ομάδας όταν ήρθα εγώ, ήρθα το 2011, την πρώτη χρονιά δηλαδή που ήρθα, δεν περιμέναμε να πάρουμε το πρωτάθλημα, λέμε Γάμα Εθνική βασικά. Ο στόχος ήταν να φτιάξουμε τα από κάτω, τις υποδομές. Και απλά προέκυψε στην πορεία και η ανδρική ομάδα ανέβηκε Γάμα Εθνική. Δεν υπήρχε το background να θέλει το οικονομικό να στηριχθεί στη Γάμα Εθνική ομάδα αυτή. Απλά επιλέξαμε να παίξουμε, να πάρουν εμπειρίες κάποια νεαρά παιδιά που υπήρχαν τότε στην ομάδα.
ξέροντας ότι θα πέσουμε κατηγορία. Αλλά συνεχίζοντας τη δουλειά από κάτω. Αυτή τη στιγμή είναι η τρίτη χρονιά που δουλεύει το σύστημα και νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Δηλαδή, μόνο δουλεύει, εγώ βλέπω αυτά και ενθουσιάζομαι. Δεν είναι μόνο αυτά. Είναι καλά, φαντάζομαι και άλλα. Πόσα παιδιά είναι? Να καταλάβεις αυτή τη στιγμή. Το σύστημα Ηρόδοτος μπάσκετ. Ναι. Πόσα παιδιά αριθμεί, μεγάλα και μικρά παιδιά. Είναι αγόρια και κορίτσια. Κοντά στα 300. Μεγάλη υπόθεση. Πού είναι ο αρχηγός? Το μικρόφωνο το έχουμε εκεί. Είσαι ο και λέγεσαι. Μαυρόπουλος Χρήστος. Είσαι ο Χρήστος Μαυρόπουλος. Λοιπόν, είναι υποβολημία και δόλια ερώτηση που θα σου κάνω. Δεν έπαθες και καμιά αγκύλωση σηκώνοντας αυτό? Όχι. Μικρό είναι. Για να πάμε, γιατί στο τηλέφωνο είναι ο... κύριε Μαρκάκη, κύριε Μπάμπη. Ναι. Κύριε Μαρκάκη, κύριε Πρόεδρε της ΕΚΑΣΚ. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ που σας έχουμε. Εκφράζονται πολλά παράπονα εδώ, γιατί το κυπελάκι που δώσατε είναι πολύ μικρό στον Ηρόδοτο. Εντάξει, δεν μπορεί ο φίλος μου ο Δημητριάδης, είναι αδύνατο να σηκώσει πιο μεγάλο. Τι πάει, τι είναι, επειδή είναι ο Δημητριάδης κατηγορίας, επειδή είναι ο Δημητριάδης κατηγορίας στερού, ο Μαυρόπουλος είναι ταυρατσμένο παλικάρι για να το σηκώσει. Ο Χριστός. Ο Χρήστος. Έλα, Βασίλη. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, εμείς θα τα πούμε και προσεχώς, για να κάνουμε μια ανασκόπηση της χρονιάς. Ούτως ή άλλως στο μπάσκετ το ξέρεις καλά, και όχι επειδή είμαστε φίλοι πολλά χρόνια, έχει την τιμητική του σε αυτήν την εκπομπή. Ωστόσο, δράτω με της ευκαιρίας της πολύ ωραίας παρουσίας του Ηροδότου απόψε, γιατί έχουμε μια πολύ τιμητική για το κριτικό μπάσκετ είδηση και θέλουμε να την ακούσουμε από το στόμα σου απόψε εδώ. Βασίλη, αυτό που κατάφερε κάθε φέτος είναι να πάρει το Φιλίας στον Παμπέδο, το Διεθνές Τουρνουά, και να έρθει η Εθνική τον Αύγουστο για 2 ή 3 φιλικά μετά τις 16 Αυγούστου. Ναι, πες το καλά. Να έρθει η Εθνική Ομάδα των Ανδρών. Η Εθνική Ομάδα Ανδρών. Μπράβο, εντάξει. Εντάξει, πιστεύω ότι στα παιδιά στην Κρήτη λείπουν οι παραστάσεις, δεν λείπει τίποτα άλλο. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι θα έρθει να παίξει η Εθνική Ομάδα των Ανδρών με όλο το star system της και ό,τι συμβολίζει αυτή η ομάδα για τον ελληνικό και για τον ευρωπαϊκό και τον παγκόσμιο αθλητισμό. Λίγες μέρες ουσιαστικά θα κάνει εδώ σε ένα τουρνουά την πρόβα Generales για το Ευρωμπάσκετ στη Σλοβενία. Ακριβώς. Αυτό. Ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ. Τα υπόλοιπα τα πούμε εδώ στο στούντιο. Ευχαριστώ πολύ. Και συγχαρητήρια στα παιδιά για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Εννοείται. Αρχηγέ, εντάξει, κάναμε την πλάκα τώρα ότι είναι μικρό το κυπελάκι. Τι κρύβει μέσα εδώ? Για μένα προσωπικά τα τελειώματά μου. Γιατί πόσο είσαι? 34. Εντάξει, σε παίρνει λίγο ακόμα, δεν σε παίρνει. Τα τελειώματά μου. Για τους νέους πιστεύω να κρύβει κάτι περισσότερο. Ταξίδια, όνειρα, λεφτά, ό,τι θέλει ο καθένας, ό,τι ονειρεύεται. Ως καθήλυνα αρμόδιος, ως αρχηγός της πρωταθλήτριας ομάδας Κρήτης, κάνε μας συστάσεις, έναν προς έναν, να μας τους παρουσιάσεις. Τους θυμάσαι ή τα που γυρνάμε ξεχνάμε κιόλας? Εγώ το παθαίνω, γι' αυτό λέω. Τους θυμάμαι. Δίπλα μου κάθεται ο Στέλιος Παπαδάκης, ο Χρήστος Χαρατσής, ο Μανώλης ο Νίχλος, ο Θανάσης Σταθάκης, ο Γιώργος Ο Μιλονάκης, ναι, ο Βαγγέλης Παπασταματάκης, ο Αναστάσης ο Πρωτόπαπας, ο Γιώργος Φασουλάκης, ο Θοδωρής ο Χωματάς, ο Βασίλης ο Μαεστρέλης και ο Αντώνης. Μέχρι εκεί, η φίρμα μας. Είναι ωραία παρέα. Γιατί μεγάλες ομάδες, εγώ από την εμπειρία μου ξέρω ότι φτιάχνονται μέσα στα αποδυτήρια. Δεν μπορείς να πάρεις πρωτάθλημα εάν δεν είσαι παρέα και μέσα στα αποδυτήρια. Γενικά και από την εμπειρία μου τελευταία χρόνια προσπαθώ, εφόσον μου δίνει δυνατότητα η διοίκηση, ακόμα και σε αυτό το επίπεδο, να φτιάχνουμε ομάδες με πάνω απ' όλα καλούς χαρακτήρες. Και φέτος φτιάξαμε μια ομάδα που συνδυάζει την εμπειρία του Χρήστου και του Βασίλη και κάποιων άλλων παιδιών, όπως είναι του Γιώργου του Φασουλάκη, του Θοδωρή του Χωματά, συν τα νέα παιδιά που διψάνε για παραπάνω. Εσύ που το ξέρεις καλά το κριτικό μπάσκετ, πιστεύεις ότι μπορεί αυτό που για προφανείς λόγους δεν είχε καταφέρει το μεγάλο Ηράκλειο στη δεκαετία του 90, του οποίου είσαι γέννημα θρέμα, και δεν μπορεί επίσης για προφανείς λόγους, με ελάχιστες εξαιρέσεις που απλώς επιβεβαιώνουν τον κανόνα, να το κάνει το Ρέθυμνο τώρα,
ότι μπορεί στο μέλλον, και δεν ξέρω πόσο απότερο μπορεί να είναι αυτό το μέλλον, μια καλή κριτική ομάδα σε υψηλό επίπεδο να στηριχτεί σε ντόπιο στοιχείο? Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Κοίταξε να κάτι. Η Κρήτη, το πρόβλημά της είναι ότι δεν βγάζει πολύ ψηλά παιδιά. Πολύ ψηλά παιδιά. Τα Χανιά βγάζουν, αλλά ναι, που δυστυχώς, είναι παρατημένο το μπάσκετ εκεί. Δυστυχώς το άθλημα το χρειάζεται το ύψος. Ναι. Μπορούμε όμως, και το έχουμε συζητήσει και με τα παιδιά εδώ, να βγάλουμε μια σχολή η οποία να βγάλουμε point guards. Το λέγαμε με τον Αλέξη την άλλη φορά που ήταν εδώ και ο Γιώργος Μακράκης, ότι μπορούμε να βγάλουμε καλούς μπασιματάκηδες που λέγαμε παλιά. Drivers. Όποιος παρακολούθησε τη φετινή... Περιφερειακούς. Όποιος παρακολούθησε τη φετινή πορεία της δικιάς μας ομάδας θα έβλεπε ότι από το πρώτο παιχνίδι η ομάδα πίεζε σε όλο το γήπεδο. Έτσι, με διάφορα πρες. Γιατί θέλουμε να περάσουμε αυτό το πράγμα. Ότι αντιμετωπίζουν τον Ηρόδοτο είναι σαν σχολή. Όταν αντιμετωπίζει τον Ηρόδοτο, περάσει. Πρέπει να έχει καλά γκάρ γιατί θα σε διαλύσουν στην πίεση. Δηλαδή δεν αλλάξαμε καθόλου την νοοτροπία μας, ούτε τη φιλοσοφία μας, άσχετα τον αντίπαλο που είχαμε απέναντί μας. Μανώλη, κάνει ο Ηρόδοτος, είναι εφικτό να γίνει αυτό με τα μικρά παιδιά και τα λίγο μεγαλύτερα, να παίζει στο ίδιο στυλ που παίζει ο coach Δημητριάδης στη μεγάλη ομάδα? Αυτό μπορεί να συμβεί αυτό. γιατί Κάνουμε. μιλάμε αυτό που λέει και ο Αλέξης. Σχολή. Ναι, σχολή. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Μια ετικέτα που παίζουν όλοι περίπου το ίδιο. Βέβαια. Σε μια ομάδα εννοώ. Πρέπει να υπάρχει μια φιλοσοφία σε κάθε ομάδα. Εμείς το συμφωνήσαμε, το συζητήσαμε. Δεν πάμε με κάθε αντίπαλο κάθε φορά να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Προσπαθούμε να έχουμε τη δικιά μας φιλοσοφία σε κάθε παιχνίδι. Και στο παιδικό και στο εφηβικό κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πιέζουμε, προσπαθούμε να παίξουμε όμορφο μπάσκετ. Χρειαζόμαστε ταλέντο, δουλειά, τα έχουμε. Χρόνο χρειαζόμαστε λίγο να δουλέψουμε. Κάναμε κάποια βήματα μπροστά. Νομίζω ότι είμαστε σε έναν δρόμο καλό. Αρχηγέ, τον Κάρσο, δώσαμε το μικρόφωνο στον Κάρσο. Πιέζουμε. Pressing, που λέγεται και η εκπομπή. Δεν είμαι εγώ νομίζω αρμόδιος για να πω. Καλά, ο προπονητής είπε. Πώς το εισπράττουν οι παίκτες, αυτό θέλω να πεις. Νομίζω ναι. Ναι, πιέζουμε. Δηλαδή η φιλοσοφία του coach ήταν αυτή από την αρχή. Το αντιληφθήκατε και στα μάτια αντιπάλων και στις αντιδράσεις αντιπάλων ότι τους ζόριζε λίγο αυτό που παίζατε? Ναι, πιστεύω από εκεί μεγαλώναμε και τη διαφορά μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή παίρναμε διαφορές στους αγώνες και έφταιγε γι' αυτό. Και κέρδισαν και τα δύο παιχνίδια τελευταία έτσι παιχνίδια. Με την πίεση. Το παιχνίδι με τα Χανιά, με τον Κίδωνα εδώ. Το οποίο το θεωρούσαν χαμένο. Αλλά πιέσαν στα τελευταία πόσο, στο τελευταίο. Χάναμε 8 4 λεπτά ήταν Μανώλη. Χάναμε 8 πόντους στα τελευταία 2 λεπτά. 2 λεπτά. Και το γυρίσαν, το κερδίσαν με τρίποντο νομίζω του Βασίλη, το δικό ήταν τρίποντο. Σοφαρίσαμε και ένα καλά που έβαλε ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης το τρίποντο. Όταν ρώτησα προηγουμένως τι κρύβει μέσα αυτό το κύπελο, απάντησε πολύ ωραία ο αρχηγός. Κρύβει τα τελειώματα τα δικά του και τους πόθους και τις φιλοδοξίες και τις προσδοκίες του κάθε ενός από εσάς που είσαστε νεότεροι. Αλλά εάν το πάρουμε ρεαλιστικά, κοινικά, τι υδρότα έχει, τι αίμα, τι κόπο να πάρεις ένα πρωτάθλημα? Το συγκεκριμένο... Εσύ. Το συγκεκριμένο κρύβει και πολύ σαμπάνια. Δεν ξέρω, πρέπει να μυρίζει ακόμα. Μπα, δεν μυρίζει. Κάποιος το πλύνε καλά. Θα το πλύνατε για να το φέρει. Για λέγε. Για τον κάθε παίχτη ξεχωριστά κρύβει διαφορετικά πράγματα. Για μένα προσωπικά κρύβει την κάθε προπόνηση ξεχωριστά. Αυτό είναι ωραίο. Κάθε προπόνηση ξεχωριστά είναι εκεί μέσα. Μπράβο. Ωραία δήλωση. Μαϊστρέλης είναι αυτός. Όχι, ο Χωματάς. Ο Χωματάς, λάθος. Πού τον Ένα από τα playmaker μας. Μπράβο. Εσύ είσαι. Γιατί το λέω. Είχα ρωτήσει τον Ρομπράντοβιτς όταν πήρε το τελευταίο κύπελλο των τριών. Του λέω ποιος είναι ο επόμενος στόχος. Και μου λέει η επόμενη προπόνηση. Η αυριανή προπόνηση. Και αυτό μου κάνει εντύπωση έτσι. Όπα. Άλλο. Μπράβο. Παίξτε μόνοι σας με το μικρόφωνο. Πες για αυτό την πίεση στον άνθρωπο